Τίποτα δεν είναι πιο ζεστό από ένα αυτοκίνητο εκτεθειμένο στον ήλιο. Με το ζεστό κάθισμα ή το καυτό τιμόνι νιώθεις σαν να είσαι σε σάουνα. Δοκιμάσατε ηλιοπροστασίες, αλλά δεν στέκονται ποτέ, ενώ οι αναδιπλούμενες είναι αδύνατο να μαζευτούν. Σας παρουσιάζουμε την Carbrella, την εκπληκτική ομπρέλα Parbriz που ανοίγει και κλείνει γρήγορα, βοηθώντας να διατηρείτε τις επιφάνειες του αυτοκινήτου σας έως και 17 βαθμούς πιο δροσερές. Απλώς κρατήστε την Carbrella πάνω από το ταμπλό και πατήστε το κουμπί για να ανοίξει γρήγορα. Αποκτήστε πλήρη προστασία από τον ήλιο. Η Carbrella διπλώνει το ίδιο εύκολα όταν την αφαιρέσετε και τοποθετείτε στη δική της υπέροχη θήκη. Κατασκευασμένη από κορυφαίας ποιότητας μεταλλικό ύφασμα, η Carbrella μπλοκάρει έως και το 80% της ηλιακής θερμότητας από το παρμπρίζας και μπλοκάρει έως και το 90% των επιβλαβών ακτίνων UV. Παρακολουθήστε με τη βοήθεια θερμικής κάμερας, βλέπετε τη μεγάλη διαφορά θερμοκρασίας με και χωρίς τη χρήση της Carbrella. Με την Carbrella όχι μόνο το εσωτερικό του αυτοκινήτου σας παραμένει δροσερό, αλλά το ταμπλό, το τιμόνι και το κάθισμά σας προστατεύονται, διατηρώντας το αυτοκίνητό σας σαν καινούριο. Κοιτάξτε, δεν χρειάζεται πολύς χρόνος για να ζεσταθεί το εσωτερικό του αυτοκινήτου σας, ώστε να λιώσει μέχρι και βούτυρο. Η Carbrella είναι τόσο εύκολη στη χρήση της που θα σας βοηθήσει να διατηρήσετε τις επιφάνειες του αυτοκινήτου σας έως και 17 βαθμούς πιο δροσερές. Μικρή σε μέγεθος, αποθηκεύεται εύκολα στα πλαϊνά της πόρτας ή στο ντουλαπάκι, ώστε να είναι πάντα στη διάθεσή σας για να διατηρείτε το αυτοκίνητό σας δροσερό. Σταματήστε να χρησιμοποιείτε το κλιματιστικό στο μέγιστο. Τηλεφωνήστε τώρα και παραλάβετε τη μοναδική ομπρέλα Parbriz Carbrella που σας βοηθάει να διατηρείτε τις επιφάνειες του αυτοκινήτου σας έως και 17 βαθμούς πιο δροσερές, ενώ ταυτόχρονα μπλοκάρει έως και το 90% των επιβλαβών ακτίνων UV στην εκπληκτική τιμή των 19,90 €. Καλά ακούσατε, 19,90 €, αλλά περιμένετε, μοναδικός συνδυασμός. Παραγγείλτε μαζί με την Carbrella και το μοναδικό σετ σκιάστρων παραθύρων 2 τεμαχίων μόνο με 9,90 €. Πανεύκολα στην εγκατάσταση και ιδανικά για όλους τους τύπους αυτοκινήτων. Μόνο με 9,90 μαζί με την Carbrella σας. Η προσφορά μας δεν τελειώνει εδώ. Τηλεφωνήστε και παραλάβετε 2 Carbrella, μία για κάθε σας αυτοκίνητο, για κάθε μέλος της οικογένειάς σας. Κάντε τη δώρο σε αγαπημένους σας και λύστε το θέμα του καυτού αυτοκινήτου. 2 Carbrella στην εκπληκτική τιμή των 29,90 €. Συνδυάστε την Carbrella και το μοναδικό σετ σκιάστρων παραθύρων 4 τεμαχίων μόνο με 19,80 €. Πανεύκολα στην εγκατάσταση και ταιριάζουν σε όλους τους τύπους αυτοκινήτων. Μόνο με 19,80 μαζί με την Carbrella σας. Βρείτε μοναδικά προϊόντα στην ιστοσελίδα μας www.3market.shop και κάνετε τις αγορές σας online με την εγγύηση της 3Market. Η εκπληκτική ομπρέλα Parbriz Carbrella που ανοίγει και κλείνει γρήγορα, βοηθώντας να διατηρείτε τις επιφάνειες του αυτοκινήτου σας έως και 17 βαθμούς πιο δροσερές, σας περιμένει. Και το μοναδικό σετ σκιάστρων παραθύρων 2 τεμαχίων μόνο με 9,90 €, με την εγγύηση της 3Market.